Μ' άρεσαν οι απόκριες γιατί ντυθήκαμε τις στολές μας και παίξαμε και περάσαμε τέλεια. Μου άρεσε το Halloween που παίξαμε κυνήγι θησαυρού και μετά βρήκαμε το θησαυρό και ήταν πολύ νόστιμος. Τα παιχνίδια που παίξαμε στον υπολογιστή ήταν υπέροχα. Μου άρεσε το Πάσχα γιατί τότε κάναμε πασχαλινές κάρτες και περάσαμε τέλεια. Περίμενα με ανυπομονησία τις χριστουγεννιάτικες κάρτες από τις άλλες χώρες και η αγαπημένη μου ήταν αυτή από τη Σουηδία. Στην Big Junior τα παιδιά διδάχθηκαν τη γλώσσα με κυρίαρχο κενό, το ρόλο του παιχνιδιού, της ζωγραφικής και του τραγουδιού. Ιδιαίτερη έμφαση δόθηκε στην παραγωγή γραπτού λόγου. Οι γραπτές εργασίες των παιδιών στη διάρκεια της χρονιάς αποτέλεσαν το περιεχόμενο ενός μικρού βιβλίου αναμνηστικού που συνθέσαμε με τα παιδιά. Διατηρήσαμε πολλά στοιχεία της προηγούμενης τάξης, όπως την αυτοαξιολόγηση στην ορθογραφία και την επαφή με το πολιτισμικό στοιχείο μέσω της ανταλλαγής χριστουγεννιάτικων καρτών αλλά και των θεμάτων που ασχοληθήκαμε στο βιβλίο μας. Σήμερα οι μαθητές της Big Junior θα σας παρουσιάσουν ο καθένας μια αφίσα που ετοίμασαν σχετικά με τους αγαπημένους τους καλλιτέχνες, ταινίες και μέρη. My name is Dimitris Kavarinos, and this is my favorite city. London is a big city and has got a lot of people and shops. The most famous sites in London are the Tower of Bridge, the Tower of London, and the Big Ben. The Queen of England, Elizabeth, lives in London. My favorite singer is Adonis Lemos. He is from Bangladesh. He is 46 years old. He is tall
got black hair and brown eyes. My favorite song, Lene. I love Αντώνη Λένε. Hello, my name is Mikilas Panagos, and this is my favorite actor. Tyler Hoechlin is my favorite actor. He has got green eyes, black hair, and is tall. He plays in my favorite movie, Teen Wolf. He lives in America. He's 39 years old. In the movie, he was a werewolf. My favorite singer is Zayn. Zayn is tall and slim. He has got black hair and brown eyes. He is 23 years old. He is from England. He is handsome. My favorite song is Pillow Talk. Thank you. Hello, my name is Teta Jens, and this is my favorite hero. My favorite movie is Star Wars. There are 7 movies. My favorite hero is Captain Rex. He played in Star Wars Rebels and Star Wars The Clone Wars. Some other heroes are Obi-Wan Kenobi, Luke Skywalker, Anakin Skywalker, and Darth Vader. Thank you. Μ' άρεσαν οι αποκρίες γιατί ειδήκαμε τις ιστορίες μας και παίξαμε και περάσαμε τέλεια. Μου άρεσε το Halloween που παίξαμε συνήθειες ζωμού και μετά βρήκαμε το θησαυρό και ήταν πολύ μάθος. Τα παιχνίδια που παίξαμε στον υπολογιστή ήταν υπέροχα. Μου άρεσε